Σταθερή παραμένει η κατάσταση της υγείας της συζύγου του Τζόρτζι Μουνογιού, η οποία νοσηλεύεται σε ιδιωτικό θεραπευτήριο. Συγγενής και ψυχολόγος πριν από λίγο την ενημέρωσαν για το θάνατο του συζύγου της. Εκεί βρίσκεται ο Γιάννης Ευσταθίου. Μετά από έντονο προβληματισμό και παρά τις επιφυλάξεις φεραπώντων ιατρών, συγγενείς της 35χρονης αποφάσισαν να την ενημερώσουν ότι ο Τζόρτζης Μονογιός έχει πεθάνει λίγες ώρες πριν από την αυριανή του κηδεία στη Μύκονο. Σύμφωνα με πληροφορίες, η γυναίκα ξέσπασε σε λυγμούς, μάλιστα ζήτησε να βγει από το νοσοκομείο προκειμένου να αποχαιρετήσει το σύζυγό της, κάτι βέβαια που δεν επέτρεψαν οι γιατροί, ήταν κατηγορηματικά αντίθετη λόγω της κατάστασης της υγείας της. Πριν από λίγο, η αδερφή του Τζόρτζη Μονογιού, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Κατερίνα Μονογιού, με ανάρτησή της στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ζήτησε η κηδεία του αδερφού της να γίνει σε στενό οικογενειακό κύκλο λόγω των μέτρων για τον κορονοϊό. Μάλιστα, αναφέρει επιλέξεις στην ανάρτησή της. Αντί Στεφάνου, παρακαλούμε να γίνει η αντίστοιχη δωρεά στη μνήμη όσων βέβαια το επιθυμούν στο γυροκομείο της Ιεράς Μητροπόλεως Σύρου και Μυκόνου. Μαρά. Γιάννη, σε ευχαριστώ για την ενημέρωση.